το γραφείο διασύνδεσης του ΤΕΙ Μεσολογγίου διοργανώνει στην Πάτρα την Κυριακή 20 Νοεμβρίου στη 1 το μεσημέρι εκδήλωση με τίτλο «Καινοτόμες δράσεις του ΤΕΙ Μεσολογγίου, ευκαιρίες επενδύσεων και δημιουργίας θέσεων εργασίας». Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στην αίθουσα 2 του ξενοδοχείου Αστήρ στο πλαίσιο του Φόρουμ Ανάπτυξης 2011. Για κλοπή μικροαντικειμένων από πολυκατάστημα του Αγρινίου συνελήφθη σύμφωνα με το Αγρίνιο Πρες 33χρονη γυναίκα που κρατείται στην αστυνομία. Η μικροκλοπή που έγινε σε γνωστό πολυκατάστημα έγινε αντιληπτή με αποτέλεσμα η γυναίκα να κρατηθεί καταρχάς από τους υπευθύνους του πολυκαταστήματος και στη συνέχεια να συλληφθεί από αστυνομικούς και να οδηγηθεί στην αστυνομία. Παρά το γεγονός ότι πρόκειται για άτομο που δεν έχει απασχολήσει και τα αντικείμενα που έκλεψε έχουν αξία μόλις 27 ευρώ, οι υπεύθυνοι του καταστήματος επιμένουν στη δίωξη της 33χρονης, προφανώς για λόγους πάγιας τακτικής της εταιρείας. Έτσι αναμένεται συνεννόηση με τον αρμόδιο εισαγγελέα που μάλλον θα ορίσει δικάσιμο και θα αφήσει ελεύθερη τη 33χρονη. Αντιδράσεις προκαλούν στο Αγρίνιο οι καταργήσεις όλων των γραφείων εκπαίδευσης που μεταφέρονται στο Μεσολόγγι. Εντός τριμήνου μάλιστα τα γραφεία θα έχουν κλείσει οριστικά. Να θυμίσουμε ότι μέχρι σήμερα λειτουργούσαν στο νομό 3 γραφεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σε Αγρίνιο, Μεσολόγγι και Αμφιλοχία, 1 γραφείο φυσικής αγωγής, επίσης στο Αγρίνιο και 7 συνολικά γραφεία πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Όλα πλέον θα μεταφερθούν σε 2 διευθύνσεις εκπαίδευσης στο Μεσολόγγι. Για το θέμα, σύμφωνα με πληροφορίες του Αγρίνιο Πρες, επιστολή στον Υπουργό Παιδείας απέστειλε ο Δήμαρχος Αγρινίου, Παύλος Μοσχολιός, εξηγώντας τους λόγους που επιβάλλουν τη διατήρηση υπηρεσιών εκπαίδευσης στην περιοχή. Ο Δήμος Ναυπακτίας ανακοινώνει ότι κατά τη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου Ναυπακτίας στις 14 Νοεμβρίου εγκρίθηκε η πρώτη φάση του επιχειρησιακού προγράμματος του Δήμου για την περίοδο 2012-2014. Σύμφωνα με τον Ναυπακτία, ακόμα από τις 15 Νοεμβρίου έως τις 28 του μήνα, ο στρατηγικός σχεδιασμός του Δήμου τίθεται σε δημόσια διαβούλευση. Στόχος αυτής είναι αφενός η ενημέρωση των πολιτών, των τοπικών επαγγελματιών, των πολιτιστικών, κοινωνικών και άλλων φορέων του Δήμου, αλλά και της ευρύτερης περιοχής για το αναπτυξιακό όραμα βάσει του οποίου θα δομηθεί ο αναπτυξιακός προσανατολισμός του Δήμου για τη συγκεκριμένη περίοδο 2012-2014 και αφετέρου η κατάθεση προτάσεων για την βελτίωση και την εξειδίκευση του αναπτυξιακού οράματος του Δήμου. Εργατικό κέντρο και συνδικαλιστικές παρατάξεις καλούν τους εργαζόμενους να συμμετάσχουν μαζικά στην αυριανή πορεία του Πολυτεχνείου προκειμένου να εκφράσουν τη διαμαρτυρία τους στην πόλη των Πατρών. Παράλληλα, καραδοκούν οι αγανακτισμένοι όλων των αποχρώσεων. Σύμφωνα με τον ΤΕΤΕ, εκτιμάται ότι η φετινή πορεία θα έχει μεγάλη συμμετοχή, ενώ πληροφορίες αναφέρουν ότι έχει υπάρξει και σχετική κινητοποίηση από πλευράς κομμάτων και συνδικαλιστικών παρατάξεων. Ήδη από χτες το πρωί στήθηκαν τα πρώτα τραπεζάκια των φοιτητικών συλλόγων έξω από το χώρο του παραρτήματος της Κορίνθου. Οι πορείες που θα οργανωθούν αύριο θα είναι ξεχωριστές. Η πρώτη θα ξεκινήσει στις 6 το απόγευμα από την Κολοκοτρώνη με διοργανωτή το Εργατικό Κέντρο και η δεύτερη θα ξεκινήσει στις 5 το απόγευμα από την Πλατεία Γεωργίου και διοργανώνεται από το Κομμουνιστικό Κόμμα και το ΠΑΜΕ. Θα πρέπει να σημειωθεί πάντως ότι τα μέλη της νεολαίας της ΚΝΕ στην Πάτρα δεν έκαναν εμφάνει την παρουσία τους στο παράρτημα, υποστηρίζοντας ότι ο εορτασμός του Πολυτεχνείου θα τιμηθεί μαζικά σε κάθε συνοικία. 2 ασθενείς σεισμικές δονήσεις σημειώθηκαν με επίκεντρο 18 χιλιόμετρα δυτικά της Πάτρας κοντά στην Κάτω Αχαγιά. Η πρώτη δόνηση σημειώθηκε στις 10:08 πρώτα λεπτά το πρωί με ένταση 3,3 ρίχτερ και ακολούθησε δεύτερη δόνηση στις 11:20 από τον ίδιο μάλιστα εστιακό χώρο εντάσσεως 3 βαθμών της κλίμακας ρίχτερ. Το εστιακό βάθος και των δύο δονήσεων ήταν μεγαλύτερο των 20 χιλιόμετρων.